Χαίρετε και καλώς ήρθατε στα μέσα ατομικής προστασίας. Στο σημερινό επεισόδιο θα ασχοληθούμε με τα payday loans, αλλιώς γνωστά ως μικροδάνεια, με στόχο να δούμε τι ακριβώς είναι, ποιοι τα χρησιμοποιούν και γιατί, τυχόν προβλήματα αλλά και τρόπους αντιμετώπισης τους, τέλος, πώς ίσως θα επηρεάσουν τη δικιά μας καθημερινότητα, αν όχι άμεσα, στο κοντινό μέλλον. Ας ξεκινήσουμε δίνοντας μια εξήγηση του τι είναι ένα μικροδάνειο, ή αν πηγαίναμε σε μια πιο ακριβή, αν και όχι πολύ χρηστική μετάφραση του όρου payday loan, τι είναι ένα δάνειο της ημέρας πληρωμής. Ένα μικροδάνειο είναι μια δανειακή σύμβαση που χαρακτηρίζεται από πολύ υψηλό επιτόκιο, την αποπληρωμή σε μικρό χρονικό διάστημα, την χωρίς εγγύησης λήψη της και τη μονοδοσική αποπληρωμή της. Δηλαδή, το ποσό που οφείλει ο δανειολήπτης θα πρέπει να καταβληθεί όλο μαζί στην ημερομηνία που ορίστηκε κατά την υπογραφή της σύμβασης. Το μέγεθος των μικροδανείων είναι χαμηλό, με τα περισσότερα να κυμαίνονται από $300 έως $1.200 και συνήθως τα χρήματα αυτά χρησιμοποιούνται για να καλύψουν κάποια πάγια έξοδα των δανειοληπτών σε φως, ενοίκιο, νερό, τηλέφωνο ή και για κάποια έκτακτη ανάγκη όπως επισκευή μεταφορικού μέσου, ιατροφαρμακευτική περίθαλψη, μια ευνή διαταξιτική υποχρέωση ή άλλα αναπάντεχα έξοδα. Σε τέτοια μορφή δανεισμού έχουν προχωρήσει 12 εκατομμύρια Αμερικάνοι πολίτες, αν και παρόμοιες δανειακές συμβάσεις υπάρχουν και σε άλλες χώρες όπως Αγγλία, Καναδάς, Αυστραλία, με το μεγαλύτερο ποσοστό δανειοληπτών να ανήκει στις φτωχότερες κοινωνικές ομάδες, μετανάστες, μονογονοϊκές οικογένειες, φοιτητές, άνεργοι άποροι, αλλά και στη μεσαία τάξη. Ας εστιάσουμε λοιπόν αρχικά στο ετήσιο επιτόκιο αυτών των δανείων, το οποίο κυμαίνεται από 300 έως και 400%, αλλά αρκετά συχνά προσεγγίζει το 700 με 900%, χωρίς να λείπουν και αναφορές για επιτόκια της τάξης των 2, 3 ή ακόμα και 4.000%. Ο λόγος αυτών των δυσθεώρητων επιτοκίων πατάει στη βασική συνθήκη ταχείας αποπληρωμής των μικροδανείων, συνήθως 2 με 3 εβδομάδες, έχοντας ως αποτέλεσμα να μην ακολουθούν τους ίδιους περιορισμούς στα επιτοκία τους εν συγκρίση με ένα συμβατικό τραπεζικό δάνειο. Αυτό συμβαίνει καθώς προκειμένου να είναι επικερδής μια τόσο σύντομη χρονικά δανειοδότηση θα πρέπει να έχει ένα ιδιαίτερα υψηλό επιτόκιο. Η συνήθις επιτοκιακή χρέωση αγγίζεται $25 με $35, ας πούμε 30 για χάριν ευκολίας, για κάθε $100 κεφαλαίου που θα λάβει ο δανειολήπτης. Αν για παράδειγμα ένας πολίτης δανειστεί $300, θα πρέπει να αποπληρώσει $390 την ημέρα που έχει συμφωνηθεί. Αν και στο παραπάνω παράδειγμα το ποσό φαίνεται μικρό, τα προβλήματα εμφανίζονται όταν ο εκάστοτε δανειολήπτης για κάποιο λόγο δεν προβεί στην αποπληρωμή του δανείου του, καθώς τότε έχουμε εφαρμογή της μετακύλησης αποπληρωμής, ο αγγλικός όρος είναι rollover, όπου ο δανειολήπτης καλείται άμεσα να καλύψει μόνο τους τόκους του αρχικού μικροδανείου και στη συνέχεια υπογράφει νέα δανειακή σύμβαση εφάμιλη της προηγούμενης και η οποία θα πρέπει να αποπληρωθεί σε νέα συμφωνηθήσα ημερομηνία. Δηλαδή, αν στο προηγούμενο παράδειγμα ο δανειολήπτης έπρεπε να αποπληρώσει $390, αλλά αυτό δεν έγινε εφικτό, θα δώσει τα $90 που ήταν οι τόκοι και υπογράφοντας το νέο δάνειο θα πρέπει να πληρώσει $390 σε επόμενη ημερομηνία. Σε αυτό το σημείο θα πρέπει να γίνει μια αναφορά στο γεγονός ότι είναι ιδιαίτερα σύνηθες το να μην μπορούν να αποπληρωθούν αυτά τα δάνεια, καθώς από το σύνολο πολιτών που έλαβαν κάποιο, το 80% επαναδανείζεται μέσα σε 14 ημέρες, ενώ το 90% επαναδανείζεται μέσα σε 60 ημέρες. Έχει εμφανιστεί λοιπόν το φαινόμενο να υπάρχουν υπερχρεωμένοι πολίτες για 4 ή και 5 μήνες με δανειακές συμβάσεις που τυπικά θα έπρεπε να έχουν αποπληρωθεί μέσα σε 15 ημέρες. Ακόμα ένα αρνητικό σύμπτωμα είναι ότι λόγω περιορισμών που έχουν επιβληθεί στα πιστωτικά ιδρύματα που δίνουν μικροδάνεια, είτε δεν τους επιτρέπονται καθόλου οι μετακυλήσεις των δανειακών συμβάσεων, είτε έχουν δικαίωμα για ελάχιστες, ανάλογα σε ποια πολιτεία ή χώρα αναφερόμαστε. Αυτό έχει οδηγήσει κάποιους δανειολήπτες, όταν δεν μπορούν να αποπληρώσουν ένα μικροδάνειο και δεν μπορούν να προχωρήσουν σε μια μετακύληση, να λαμβάνουν νέο μικροδάνειο από άλλη αντίστοιχη επιχείρηση, με αποτέλεσμα μεγάλο ποσοστό των πολιτών να έχουν 3 ή και 4 μικροδάνεια. Καλό θα ήταν σε αυτό το σημείο να δούμε πιο αναλυτικά αρχικά τον υπολογισμό του ετήσιου επιτοκίου σε ένα τυπικό μικροδάνειο και κατόπιν το τελικό ποσό όταν έχουμε καθυστέρηση πληρωμής. Θα συνεχίσουμε με το παράδειγμα που είχαμε αναφέρει πιο πάνω. Έχουμε λοιπόν λάβει $300 με την υποχρέωση να επιστρέψουμε 390 σε 15 ημέρες. Τυπικά εδώ έχουμε ένα επιτόκιο 30%. Πάμε όμως να δούμε ποιο είναι το πραγματικό ετήσιο επιτόκιο. Ο τύπος που θα χρησιμοποιήσουμε είναι ετήσιο πραγματικό επιτόκιο ισούται τόκιο δανείου προς ποσό δανείου επί ημέρες του έτους προς τις ημέρες μέχρι την αποπληρωμή.
επί 100. Όπου συγκεκριμένα στο παράδειγμά μας είναι 90 προς 300 επί 365 προς 15 επί 100, το οποίο και μας δίνει 730% πραγματικό ετήσιο επιτόκιο. Κατόπιν θα πρέπει να δούμε τι συμβαίνει αν η πληρωμή γίνει σε 45 ημέρες και όχι σε 15. Εδώ θα χρειαστούμε τον τύπο. Χρήματα που λάβαμε ως μικροδάνειο επί, ανοίγει παρένθεση, 1 συν το επιτόκιο της συμφωνημένης περίοδου πληρωμής, στο παράδειγμα μας 2 εβδομάδες, κλείνει παρένθεση, και όλο αυτό σε δύναμη όπου είναι ίσος με τον αριθμό των περιόδων. Στο παράδειγμα μας λοιπόν έχουμε 300 επί, ανοίγει παρένθεση, 1 συν 30%, κλείνει παρένθεση, ή στην τρίτη, καθώς η μία περίοδος είναι 15 μέρες, αν απληρώσουμε 45 ημέρες, τότε είναι 3 οι περίοδοι. Άρα έχουμε συνολικό κόστος $659,1. Βλέπουμε δηλαδή ότι το τελικό ποσό που θα πρέπει να δώσουμε για τα $300 που δανειστήκαμε είναι $659 και φυσικά κάθε περαιτέρω καθυστέρηση γιγαντώνει εκθετικά το πρόβλημα. Ας προχωρήσουμε τώρα στην εξήγηση του γιατί υπάρχουν αυτά τα ιδρύματα, ποιες ανάγκες της αγοράς καλύπτουν και γιατί υπάρχει ζήτηση για το συγκεκριμένο προϊόν. Πρώτον, οι περισσότεροι δανειολήπτες μικροδανείων εξαναγκάζονται να πάρουν αυτά τα δάνεια καθώς είναι αποκλεισμένοι για διάφορους λόγους από άλλου τύπου δανεισμό ή τη χρήση πιστωτικών καρτών. Λόγοι όπως το κακό τραπεζικό ιστορικό ή η ανυπαρξία εγγύσεων οδηγεί ορισμένους πολίτες να μην μπορούν να χρησιμοποιήσουν τις τράπεζες. Υπάρχει επίσης άρνηση των ιδιωτικών αλλά και δημόσιων τραπεζών να εξυπηρετήσουν τέτοιες δανεικές απαιτήσεις καθώς κρίνονται μη ανταποδοτικές. Είναι πολύ χαρακτηριστικό ότι σε αυτούς τους πολίτες έχει αποδοθεί το προσωνύμιο unbankable ή, αν θέλαμε να αποδώσουμε τον όρο στα ελληνικά, ως πολίτες μη εξυπηρετήσιμοι από τράπεζα. Δεύτερον, η διαδικασία λήψης ενός δανείου από μια τράπεζα απαιτεί, όπως αναφέραμε, καλό τραπεζικό ιστορικό, εγγύησεις αλλά και ένα εύλογο χρονικό διάστημα μέχρι την έγκρισή του. Τον οποίο χρόνο όμως ίσως να μην έχει διαθέσιμο ένας πολίτης, αν για παράδειγμα πρέπει να πληρωθεί το ρεύμα ή αν η καθυστέρηση της πληρωμής προς το δημόσιο επιφέρει μια υψηλή χρηματική ποινή. Έτσι λαμβάνει ένα μικροδάνειο για να εξυπηρετήσει άμεσα τις ανάγκες του. Τρίτον, έρευνες εμφανίζουν ως ιδιαίτερα σημαντικό παράγοντα το γεγονός ότι οι πολίτες παίρνουν μικροδάνεια καθώς δεν θέλουν να ζητήσουν χρήματα συγγενών ή και φίλων για να αποφύγουν το αίσθημα ενοχής ή ντροπής που θα είχαν αν ζητούσαν την οικονομική βοήθειά τους. Είναι αρκετά λυπηρό, και εδώ εμφανίζεται και ένα πιο βαθύ κοινωνικό ζήτημα, ότι αυτό πολλές φορές αποτελεί το ισχυρότερο κίνητρο λήψης αυτών των δανειακών συμβάσεων. Ας αναφέρουμε τώρα τους λόγους που οι κυβερνήσεις δεν έχουν πετύχει την αντιμετώπιση των πολλών παθογενειών που εμφανίζουν τα μικροδάνεια. Πρώτον, λομπίστες ή διεφθαρμένοι πολιτικοί, οι οποίοι σε κάποιες περιπτώσεις κατέχουν οι ίδιοι τις επιχειρήσεις, άρα υπάρχει σύγκρουση συμφερόντων, και οι οποίοι παρεμποδίζουν την καθιέρωση πιο αυστηρών ελέγχων και νόμων, αφήνοντας απροστάτευτους πολίτες απέναντι σε καταχρηστικές τακτικές. Δεύτερον, στην περίπτωση των ΗΠΑ δεν υπάρχει ένα οικουμενικό νομικό πλαίσιο που να καλύπτει όλες τις πολιτείες, οπότε είναι αρκετά σύνηθες τέτοια πιστωτικά ιδρύματα να έχουν την έδρα τους σε πολιτείες με πολύ φιλική προς αυτούς νομοθεσία, καθώς ορισμένες πολιτείες χρησιμοποιούν τέτοιες τακτικές για να προσελκύσουν επιχειρήσεις, και να ιδρύουν υποκαταστήματα σε άλλες πολιτείες που όμως υπόκεινται στην ευνοϊκή νομοθεσία της έδρας τους. Έχει επίσης παρατηρηθεί το φαινόμενο τέτοια ιδρύματα να συνεργάζονται με φυλές αυτοχθόνων Αμερικάνων ώστε να είναι εκτός της αμερικάνικης δικαιοδοσίας. Δυστυχώς, υπάρχουν πολλές αναφορές ότι μέχρι να νομοθετηθούν αυστηρότεροι κανόνες, ο μόνος τρόπος αντιμετώπισης των μικροδανείων είναι να αποφευχθεί με κάθε δυνατό τρόπο η λήψη ενός τέτοιου δανείου. Και οπότε προτείνουν τις εξής εναλλακτικές. Πρώτον, μείωση εξόδων στο μέγιστο δυνατό βαθμό. Δεύτερον, πώληση προσωπικών αντικειμένων με σκοπό τη συγκέντρωση κεφαλαίου. Τρίτον, χρήση πιστωτικών καρτών, αφού τα επιτόκια τους είναι χαμηλότερα και πάντα βέβαια με σωστή οικονομική διαχείριση. Τέταρτον, δανεισμός από φίλους ή συγγενείς. Ας ολοκληρώσουμε τη σημερινή μας αναφορά με μερικές προτάσεις για την αντιμετώπιση των παθογενειών των μικροδανείων. Πρώτον, θέσπιση κανονισμών που θα ορίζουν το ανώτατο επιτρεπτό επιτόκιο αλλά και το μέγιστο όριο μιας δανειακής απέτησης σε τελικό ποσό αποπληρωμής. Για παράδειγμα, μέγιστο ετήσιο επιτόκιο 40% και μέγιστο ποσό αποπληρωμής ποτέ μεγαλύτερο του 50% του κεφαλαίου δανεισμού. Δεύτερον, αλλαγή του τρόπου πληρωμής των μικροδανείων. Από μία δόση πλήρους αποπληρωμής σε σύντομο χρονικό διάστημα, να περάσουμε σε πολλές μικρότερες δόσεις, οι οποίες θα αποπληρώνονται ανατακτά χρονικά διαστήματα. Σύμφωνα με έρευνες,
ο μέσος δανειολήπτης μπορεί να καλύπτει τις δόσεις των δανείων του όταν αυτές κυμαίνονται περίπου στο 5% του μηνιαίου εισοδήματός του, ενώ η ως τώρα διαδικασία πληρωμής των μικροδανείων απαιτεί το 1/3 του εισοδήματός του, πράγμα που συχνά κάνει την αποπληρωμή αδύνατη με αποτέλεσμα τις προαναφερθήσεις αρνητικές συνέπειες. Τρίτον, δημιουργία εναλλακτικών με καθιέρωση πιστωτικών ιδρυμάτων που θα αναλαμβάνουν την δανειοδότηση αυτών των πολιτών. Για παράδειγμα, στη ΣΥΠΑ γίνεται συζήτηση αν θα πρέπει το ταχυδρομείο να αναλάβει αυτό το ρόλο ή την υποχρέωση των ιδιωτικών τραπεζών να δουν τέτοια δάνεια υπό ένα ευνοϊκότερο πρίσμα. Τέταρτον, επιμόρφωση των πολιτών άσχετα από την ηλικία τους πάνω σε θέματα οικονομικής διαχείρισης, δανειοδότησης και διαχείρισης χρέους. Και κάπου εδώ θα γίνει η εύλογη ερώτηση. Γιατί αφορούν όλα αυτά την Ελλάδα ή ακόμα περισσότερο εμένα τον μέσο Έλληνα Ελληνίδα? Ας ξεκινήσουμε ως χώρα και δυστυχώς δεν θέλει πολύ για να θυμηθούμε ότι η χώρα μας δεν μπόρεσε σε αρκετές περιπτώσεις, τόσο παλαιότερα αλλά και από το 2008 και έπειτα, να καλύψει τις δανειακές υποχρεώσεις. Έχουμε υπάρξει δηλαδή κακοπληρωτές και χρειάστηκαν και σε αυτή την περίπτωση να γίνουν μετακυλήσεις των δανείων μας. Απλά εδώ ακριβώς λόγω της φύσης δανειστών δανειζομένου, οι νέες εγγύησεις μπήκαν με τη μορφή παραχωρήσεων σε λιμάνια, αεροδρόμια και αρχικά δικαιώματα, αλλά και με ιδιωτικοποίησεις κρατικών οργανισμών όπως ΔΕΗ, ΟΤΕ, ΟΠΑΠ κτλ. Ας περάσουμε τώρα στο μέσο Έλληνα πολίτη. Και εδώ πρέπει να πούμε ότι αν συζητούσαμε το θέμα των μικροδανείων τις δεκαετίες του 80, 90 ή ακόμα και στις αρχές του 2000, τότε ναι, θα ήταν πράγματι αδιάφορο. Εκείνες τις εποχές δεν υπήρχε ιδιωτικό χρέος, οι νοικοκυρέοι ποτέ δεν είχαν την ανάγκη να προβούν σε τέτοιους τοκοκληφικούς δανεισμούς. Δυστυχώς έχουμε 2021 και το ιδιωτικό χρέος στη χώρα μας έχει πλέον προσεγγίσει αυτό του δημοσίου. Όπως λοιπόν ανέφερε ο διευθυντής ενός ιδρύματος παροχής μικροδανείων στη ΣΥΠΑ, απαντώντας στην ερώτηση γιατί υπάρχουν τα μικροδάνεια, ακόμα και αν σήμερα εξαφανίζαμε όλες αυτές τις επιχειρήσεις, αύριο θα ξαναλειτουργούσαν, υποδηλώνοντας ότι υπάρχει τεράστια ανάγκη για τέτοιου είδους δανεισμό. Έχοντας λοιπόν υπόψη το δυσθεώρητο ιδιωτικό χρέος, την ύφεση λόγω COVID, τις κατασχέσεις πρώτης κατοικίας και τον νέο πτωχευτικό νόμο, είναι εύκολο να αντιληφθούμε ότι πολύ σύντομα αυτό το προϊόν, βάζουμε εδώ πολλά εισαγωγικά, θα έρθει και στην ελληνική αγορά αφού θα εμφανιστεί η ανάγκη ύπαρξής του. Επομένως, αν θέλουμε να προστατεύσουμε τους Έλληνες πολίτες, πρέπει έγκαιρα να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα στη ρίζα του. Είναι λοιπόν σαφές ότι κάθε κράτος έχει υποχρέωση να προστατεύσει τους πολίτες από καταχρηστικές πρακτικές όπως τα μικροδάνεια, καθώς μιλάμε για κυριολεκτική αφέμαξη των πιο αδύναμων και περιθωριοποιημένων κοινωνικών στρωμάτων, αλλά πλέον και της μεσαίας τάξης, λόγω της βελτιωμένης οικονομικής κατάστασης που επικρατεί και για την οποία δυστυχώς δεν βλέπουμε σημάδια βελτίωσης. Κάπου εδώ τελειώνει η σημερινή μας αναφορά στα payday loans. Οι πηγές που χρησιμοποιήθηκαν υπάρχουν στην περιγραφή, καθώς είναι ένα σοβαρό θέμα το οποίο απαιτεί περαιτέρω έρευνα και παρακολούθηση. Ήταν τα μέσα ατομικής προστασίας, εις το επανειδήν.